Εν τω μεταξύ έχω ένα φίλο κολλητό ταχυδρόμου, ο οποίος μου λέει πού και πότε παίρνει η κάθε κυρία τη σύνταξη. Και τη στείνω απ' έξω. Με το που αφήνει ο ταχυδρόμος στη σύνταξη, ζεστά έτσι όπως είναι τα λεφτά, χτυπάω το κουδούνι, λέω καλημέρα, είμαι το παιδί του Φούρναρη εδώ πιο κάτω και ήρθα να σας ενημερώσω ότι ο φούρνος μας, εκτός από άσπρο ψωμί και μαύρο, έχει και χωριάτικο και καλά παραμύθι τώρα. Έχει και παξιμάδια, έχει και γλυκανίσια. Δεν ξέρω αν τα τρώνε όμως. Τα παξιμάδια ή το παραμύθι? Το παραμύθι που λες. Το παραμύθι το τρώνε. Τα παξιμάδια δεν τρώνε γιατί είναι γριές περισσότερες και δεν δουλεύει η μασέλα. Η πάνω και η κάτω γνάφος. Πάλι πρόβλημα υπάρχει. Οπότε αρχίζω και λέω έχουμε και αυτά. Έχουμε και μουστοκούλουρα. Έχουμε και φρυγανιές. Έχουμε και πάστες. Και σοκολατίνες. Και σαβαρέλ. Και πολονέζες. Και προφιτερόλ. Και δουλούμπες. Και από όλα τέλος πάντων δηλαδή. Και οικοδόμους. Πλούσια τα λέει. Και κουραμπιέδες. Και μελομακάρονα. Και μπακλαβαδάκια. Και σάμαλι. Και σαραγλί. Και εκμέκ. Και κανταΐφι. Και γαλακτομπούρικο. Και αρχίζω και πνίγομαι γιατί έχει γριά, ήδη φάει το παραμύθι και έχει πέσει, έχει αρχίσει να λιγώνεται. Μου λέει καλά, για παίρνα μέσα, λέει, να μου τα ξαναπείς. Εγώ βλέπω εκεί άμα τρώει το παραμύθι. Ναι, βέβαια. Με το που μπαίνω μέσα, της λέω τι θα σε κεράσω. Μου λέει σπίτι μου, αλλά εκεί μόνο που της το λες τρελαίνεται. Μου λέει ένα τίλιο. Και κάθομαι, ζεσταίνω νερό και της φτιάχνω τίλιο. Και πάνω εκεί στο τίλιο έρχεται και το ερωτήλιο. Και το τέλειο. Είχα σχέση με μία 102 ετών. Ή όχι 102. Και μου το είχε κρύψει, ακούστε όμως, μου το είχε κρύψει, μου είχε πει ότι είναι 100. Και το μαθαίνω από μία φίλη της, 112 ήταν αυτή. Σε κάτι γενέθλια που είχαμε πάει, μιας άλλης φίλης της, 124, αυτές ήταν μια παρέα αιωνόβιες όλες. Μαθαίνω ότι είναι 102 και πάω σπίτι και τις κάνω μία σκηνή 2 ατόμων. Αυτές που πάνε το καλοκαίρι διακοπές. Τις κάνω μία σκηνή και τις λέω εγώ παίρνω το δωμάτιό μου και φεύγω. Τις το είπα. Τις λέω εγώ παίρνω το δωμάτιό μου και φεύγω. Και παίρνω το δωμάτιό μου όπως ήτανε, με τα πράγματα μέσα και αυτά και έφυγα. Καλά δεν έκανα. Είχα μια σχέση την άλλη φορά με μια 80. 80 χρόνια. 80 και είχαμε πάει σε κάτι γενέθλια μιας φίλης της 92. 92 κεριά, δεν είχε καθόλου τούρτα. Να φάμε όλο κεριά ήτανε. Από ένα κερίο καθένας πήραμε, γλύψαμε το από κάτω. Τι να κάνεις. Τουλάχιστον δεν μπορούσε να βάλει μια λαμπάδα στη μέση, αυτές του γάμου, τις μεγάλες, να κάνουν δουλειά της. Αλλά μπορεί να της σβήσει τη λαμπάδα. Πρέπει να πάρει δύναμη, θα λιποθυμήσει η γριά. Αλλά σκέφτομαι να τα παρατήσω τώρα γιατί έχω περάσει πάρα πολλά στη νύχτα. Τώρα έχω βρει μια πιτσιρίκα 19 ετών, η οποία έχει μια γιαγιά. Ναι. Μια γιαγιά 86 ετών, Αστέρι, Αστέρι. Η γιαγιά. Η γιαγιά, Μανουλομάνουλο. Είναι δηλαδή η μάνα της μάνας της δικιάς μου, γι' αυτό λέω Μανουλομάνουλο. Η μανούλα της μανούλας. Γι' αυτό είναι γιαγιά. Αλλά όπως λέει και η παροιμία, η γριά κότα έχει το ζουμί. Και έχει ορμές αυτή η γριά. Ορμές, με το που με βλέπει, το πώς κάνει. Αγάπη μου, αγάπη μου, έτσι, όσο μπορεί. Εν τω μεταξύ αυτή η 86 ετών έχει και ακράτεια. Με το που με βλέπει δεν μπορεί να κρατηθεί, Τρελαίνεται, τρελαίνεται. Παίρνει φόρα και τρέχει, κάνει κανένα 20 λεπτό να έρθει επάνω μου γιατί πάει πολύ αργά αυτή. Και με αγκαλιάζει επάνω, πέφτει, χτυπιέται, κάνει πω. Εγώ δεν μπορώ το μεταξύ. Ναι, συναισθηματικός, είμαι ρομαντικός. Θέλω και 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 12, 15, άντε, 16, 17, 19, 20 ερωτόλογα. Καταλάβατε. Γιατί τώρα είναι ψυχρό, είναι που είναι οι άλλοι 120 ετών.
Άμα δεν σου πει και κανένα αγγλικόλογο έτσι, κανένα αγγλικόλογο, κάτι, ας είναι αγγλικό δεν με πειράζει. My love, my baby. Tonight, I love you. I want you. I need you. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Σχετικά. Όχι αν καταλαβαίνετε τι λέω, να μου πείτε και εμένα, γιατί εγώ τα λέω και δεν ξέρω τι σημαίνουν. Απλά έχω ρωτήσει, Κι εγώ τα λέω, αλλά δεν ξέρω κι εγώ τι σημαίνει. ξέρω το I love you σημαίνει σε θέλω. Μπορεί. I want you, σε χρειάζομαι. Είναι μερικά στάνταρ. Σαν τον Ολυμπιακό δεν που έχει Έλληνες μπασκετμπολίστες. Ναι, Λέγει όλοι και καλά. Τάρλατς. Άντε τώρα ο Ολυμπιακός να πάει μπροστά έτσι, αφού δεν μπορούν να συναναδηθούν. Και λέει ο άλλος, give me the ball. Και λέει ο άλλος, ο Έλληνας, ποιο ball, αυτό με τα κεφτεδάκια. Ο άλλος του λέει, δώσ' μου την μπάλα, give me the ball. Την μπερδεύουν. Ball είναι η μπάλα. Τάπερ είναι αυτός που κάνει τάπες. Ο τάπερ. Ναι, βέβαια. Φέρε ένα dealer κάποια στιγμή να κάνει μια επίδειξη σε ball και τάπερ. Μια χειρότερη της πολυμάθειας. Εκείνοι ξέραν τι λέγανε. Η αμάθεια, το να μην ξέρεις δηλαδή καθόλου, είναι χειρότερο από το να ξέρεις πολλά.